Όλα είναι μάταια στο έπακρο, λέει ο εκκλησιαστής. Όλα είναι μάταια. Τα πάντα είναι μονάχα ματαιότητα. Τι οφείλεται ο άνθρωπος από όλο το μόχθο του και τη σκληρή του τη δουλειά πάνω στη γη. Η μια γενιά περνάει και άλλη έρχεται και μόνο η γη πάντοτε μένει η ίδια. Ο ήλιος προβάλλει στην Ανατολή και χάνεται στη Δύση. Τρέχει να βρεθεί στον τόπο του για να ξαναφανεί. Ο άνεμος φυσάει προς τον νότο, προς το βορρά γυρίζει, πηγαίνει και ξαναγυρνάει και αρχίζει πάλι από την αρχή. Οι ποταμοί όλοι χύνονται στη θάλασσα, μα η θάλασσα ποτέ τις δεν γεμίζει. Ξαναγυρίζουν τα νερά προς τις πηγές των ποταμών για να κυλήσουν πάλι. Πόσο είναι όλα αυτά ανιαρά. Αλλάζουν τόσο γρήγορα που κανένας δεν μπορεί να τα παρακολουθήσει και πολύ περισσότερο με λόγια να τα περιγράψει. Το μάτι δεν θα δει ποτέ αρκετά για να χορτάσει, ούτε το αυτί ποτέ θα ακούσει αρκετά. Αυτό που υπήρξε, αυτό και θα υπάρχει. Και αυτό που έγινε, το ίδιο θα επαναληφθεί. Τίποτα δεν είναι καινούριο εδώ στη γη. Αν πει κανείς για κάποιο πράγμα, να και κάτι καινούριο, θα κάνει λάθος. Στην πραγματικότητα αυτό υπήρχε πολύ πριν από εμάς, αλλά κανένας δεν θυμάται όσα έχουν γίνει από παλιά. Και αυτά που πρόκειται να γίνουν, κανένας δεν θα τα θυμάται πως μέλλον να ζήσουν ύστερα από αυτά. Εγώ, ο εκκλησιαστής, υπήρξα βασιλιάς του Ισραήλ στην Ιερουσαλήμ. Φρόντισα με όλη μου τη δύναμη να ερευνήσω και με σοφία να διακρίνω όλα όσα γίνονται στον κόσμο αυτό. Ασχολία δυσάρεστη, που ο Θεός την έδωσε στους ανθρώπους για να τους ταλαιπωρεί. Είδα όλα τα έργα που γίνονται εδώ στη γη και διαπίστωσα πως όλα είναι μάταια και σαν να κυβερνάει κανείς και σαν να κυνηγάει κανείς τον άνεμο. Το στραβό δεν μπορεί να γίνει ίσιο και ό,τι κανείς δεν έχει να το μετρήσει δεν μπορεί. Σκέφτηκα μέσα μου. Τώρα εγώ έχω γίνει σπουδαίος και τόσο πολύ σοφός, ώστε ξεπέρασα όλους εκείνους που έζησαν πριν από μένα στην Ιερουσαλήμ και απόκτησα πολύ σοφία και γνώση. Προσπάθησα να καταλάβω τι είναι σοφία και γνώση και τι αφροσύνη και ανοησία. Διαπίστωσα όμως ότι και αυτό είναι σαν να κυνηγάει κανείς τον άνεμο. Γιατί στην πολλή σοφία, πολλή είναι και η λύπη, και όσο κανείς γνωρίζει περισσότερα, τόσο και περισσότερο υποφέρει. Είπα λοιπόν στον εαυτό μου: εμπρός, να δοκιμάσω τη χαρά και να γνωρίσω την ευτυχία. Μα να, που ακόμη και αυτό είναι ματαιότητα. Για το γέλιο κατέληξα πως είναι ανοησία, και για τη χαρά σκέφτηκα τι ωφελεί. Σκέφτηκα να δοκιμάσω την ευχαρίστηση του κρασιού και να ζήσω όπως οι ανόητοι, αλλά παραμένοντας κύριος του εαυτού μου. Ήθελα να εξακριβώσω τι είναι το καλύτερο που πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι όσο ζουν πάνω στη γη. Κατασκεύασα μεγάλα έργα, έφτιασα για τον εαυτό μου σπίτια και φύτεψα αμπέλια. Έφτιαξα κήπους και φυτείες με όλων των ειδών τα οποροφόρα δέντρα. Κατασκεύασα δεξαμενές νερού για να ποτίζω τα δέντρα του άλσους. Αγόρασα δούλους και δούλες, χώρια οι δούλοι που είχαν γεννηθεί στο σπίτι μου. Ακόμη απέκτησα κοπάδια, γελάδες και πρόβατα, περισσότερα από όσα είχαν όλοι όσοι έζησαν πριν από μένα στην Ιερουσαλήμ. Επίσης, συγκέντρωσα ασήμι και χρυσάφι και βασιλικούς θησαυρούς από τις χώρες που κυβέρνησα. Απέκτησα τραγουδιστές και τραγουδίστρες και πολυάριθμες γυναίκες, όσες θα μπορούσε κανείς να επιθυμήσει. Έγινα μεγάλος και ξεπέρασα όλους εκείνους που έζησαν πριν από μένα στην Ιερουσαλήμ. Η σοφία μου με βοήθησε, έτσι που ό,τι επιθύμησαν τα μάτια μου να μην τους το αρνηθώ. Δεν αποστέρισα τον εαυτό μου από καμία χαρά. Απολάμβανα το κάθε έργο μου και αυτό ήταν η αμοιβή μου για όλους τους σκόπους μου. Αλλά όταν παρατήρησα τα όσα είχα δημιουργήσει και πόσο σκληρά είχα εργαστεί, κατέληξα πως όλα αυτά είναι επίσης ματαιοπονία και χήμερες. Δεν ωφελούν σε τίποτα εδώ στη γη. Τότε στράφηκα προς τη σοφία, την αφροσύνη και την ανοησία για να τις καταλάβω. Γιατί τι μπορεί να κάνει εκείνος που διαδέχεται ένα βασιλιά άλλο από ό,τι έκανε και ο ίδιος. Διαπίστωσα λοιπόν ότι η σοφία είναι προτιμότερη από την ανοησία, όπως είναι προτιμότερο το φως από το σκοτάδι. Ο σοφός βλέπει που βαδίζει, ενώ ο ανόητος περπατάει στα σκοτεινά. Αλλά ξέρω επίσης ότι και τους δυο η ίδια τύχη τους περιμένει και αναρωτήθηκα, αφού η ίδια τύχη περιμένει και τον ανόητο και εμένα, γιατί λοιπόν έγινα εγώ σοφός. Έτσι κατέληξα ότι και αυτό είναι ματαιότητα. Δεν υπάρχει παντοτινή ανάμνηση ούτε για τον σοφό ούτε για τον ανόητο. Αφού όλοι τους λησμονιούνται από τις επερχόμενες γενιές, ο σοφός πεθαίνει καθώς και ο ανόητος. Έτσι μίσησα τη ζωή, γιατί μου φάνηκε αποκρουστικό κάθε έργο που γίνεται εδώ στη γη. Όλα είναι ματαιότητα και χήμερα. Μίσησα όλους τους κόπους και τους μόχθους μου εδώ στη γη, γιατί ό,τι δημιούργησα θα το αφήσω στον άνθρωπο που θα με διαδεχθεί. Και ποιος ξέρει αν αυτός θα είναι σοφός ή ανόητος. Ωστόσο, θα ορίζει όλα όσα εγώ με το μόχθο μου και τη σοφία μου απέκτησα σε αυτόν τον κόσμο. Και αυτό επίσης είναι ματαιότητα. Τότε έφτασα στο σημείο να απελπιστώ, γιατί κόπιασα τόσο πολύ πάνω στη γη. Και πράγματι κάποιος εργάζεται με σοφία και γνώση και ικανότητα, και όμως θα αφήσει τον καρπό του μόχθου του κληρονομιά σε κάποιον που δεν κουράστηκε γι' αυτά. Και τούτο είναι ματαιότητα και μεγάλη αδικία.
Τι απομένει στον άνθρωπο από όλο του τον κόπο και τη σκληρή του την προσπάθεια πάνω στη γη, πραγματικά οι μέρες του όλες είναι πόνος και η ασχολία του είναι θλίψη. Ακόμα και τη νύχτα δεν ησυχάζει ο νους του. Και αυτό επίσης είναι ματαιότητα. Δεν υπάρχει τίποτε καλύτερο για τον άνθρωπο από το να τρώει, να πίνει και να απολαμβάνει τον κόπο του. Βλέπω όμως ότι αυτό προέρχεται από το χέρι του Θεού. Γιατί ποιος μπορεί να φάει ή να απολαύσει κάτι χωρίς αυτόν? Πράγματι ο Θεός στον άνθρωπο που του είναι αρεστός δίνει σοφία, γνώση και χαρά. Ενώ στον αμαρτωλό δίνει την εύνοια να συγκεντρώνει και να συσσωρεύει για να τα δώσει σε εκείνον που είναι στο Θεό αρεστός. Και αυτό ακόμα είναι ματαιότητα και χήμερα. Για όλα πάνω στη γη υπάρχει ο κατάλληλος χρόνος και ο συγκεκριμένος καιρός. Καιρός που γεννιέται κανείς και καιρός που πεθαίνει, που φυτεύει και που ξεριζώνει αυτό που φύτεψε. Καιρός που θανατώνει κανείς και που θεραπεύει, που γκρεμίζει και που χτίζει. Καιρός που κλαίει κανείς και που γελάει, που θρηνεί και που χορεύει. Καιρός που πετάει κανείς λιθάρια και καιρός που τα μαζεύει, που αγκαλιάζει και που απομακρύνεται από το αγκάλιασμα. Καιρός που αποκτάει κανείς και καιρός που χάνει. Που συγκρατεί και που σκορπάει. Καιρός που σκίζει κανείς και καιρός που ράβει, που σιωπά και που μιλάει. Καιρός που αγαπάει κανείς και καιρός που μισεί. Καιρός για πόλεμο και καιρός για ειρήνη. Εκείνος που εργάζεται, τι ωφελείται από τον κόπο του? Είδα την απασχόληση που έδωσε ο Θεός στους ανθρώπους για να τους ταλαιπωρεί. Ο Θεός έχει ορίσει τον κατάλληλο καιρό που κάνει το κάθε τι, και μέσα στον άνθρωπο έβαλε την αίσθηση της αιωνιότητας. Ο άνθρωπος όμως δεν μπορεί να καταλάβει το έργο που κάνει ο Θεός από το απότερο παρελθόν ως το απότερο μέλλον, παρά μόνο αυτά που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια της ζωής του. Έτσι κατάλαβα πως δεν υπάρχει άλλη ευτυχία για τον άνθρωπο παρά να χαίρεται και να περνάει ευχάριστα τη ζωή του. Όταν μπορεί κανείς να τρώει και να πίνει και να απολαμβάνει τα αγαθά του κόπου του, αυτό είναι δώρο Θεού. Τώρα όμως κατάλαβα πως όλα όσα κάνει ο Θεός μένουν για πάντα. Τίποτα δεν μπορεί κανείς να τους προσθέσει ούτε να αφαιρέσει τίποτα από αυτά. Ο Θεός ενεργεί έτσι που να τον σέβονται οι άνθρωποι. Κάνει τα ίδια γεγονότα να επαναλαμβάνονται. Ό,τι γίνεται τώρα έχει γίνει και στο παρελθόν. Και ό,τι μέλει να γίνει ήδη γίνεται. Πρόσεξα ακόμα ότι στον κόσμο αυτό επικρατεί η παρανομία εκεί που θα έπρεπε να εφαρμόζεται ο νόμος. Επικρατεί η αδικία εκεί που θα έπρεπε να αποδίδεται δικαιοσύνη. Τότε συλλογίστηκα. Τελικά ο Θεός θα κρίνει τον δίκαιο και τον ασεβή, γιατί έχει οριστεί ο κατάλληλος καιρός για κάθε πράγμα και για κάθε έργο. Έτσι σκέφτηκα. Όσο για τους ανθρώπους ο Θεός τους δοκιμάζει για να τους δείξει ότι στο βάθος δεν είναι παρά ζώο. Γιατί τελικά οι άνθρωποι και τα ζώα έχουν την ίδια μοίρα. Η ίδια τύχη τους περιμένει. Όπως πεθαίνει το κτήνος, έτσι πεθαίνει πλάι του και ο άνθρωπος, αφού όλα είναι ματαιότητα. Όλα καταλήγουν στον ίδιο τόπο. Όλα έγιναν από χώμα και όλα ξαναγυρίζουν σε αυτό. Ποιος ξέρει με βεβαιότητα αν η στερνή πνοή των ανθρώπων ανεβαίνει προς τα πάνω και αν η στερνή πνοή του ζώου κατεβαίνει προς τα κάτω στη γη. Έτσι διαπίστωσα πως το καλύτερο για τον άνθρωπο είναι να χαίρεται τους καρπούς της εργασίας του. Γιατί αυτό είναι που του ανήκει. Ποιος αλήθεια θα τον οδηγήσει να δει τι θα συμβεί μετά από αυτόν? Παρατήρησα ακόμα όλη την καταπίεση πάνω στη γη. Είδα το δάκρυ εκείνων που καταπιέζονται χωρίς να υπάρχει κανείς να τους παρηγορήσει. Η δύναμη βρίσκεται στα χέρια εκείνων που τους αδικούν. Γι' αυτό και δεν βρίσκεται κανείς να τους βοηθήσει. Έτσι είπα πως οι νεκροί είναι πιο ευτυχισμένοι από τους ζωντανούς, αλλά πιο ευτυχισμένον και από τους δυο θεώρησα εκείνον που δεν ήρθε ακόμα στην ύπαρξη και δεν είδε την αδικία που γίνεται πάνω στη γη. Διαπίστωσα ακόμα ότι σε κάθε κόπο και σε κάθε επίτευγμα υπάρχει αντιζηλία του ανθρώπου προς τον πλησίον του. Και αυτό είναι επίσης ματαιότητα και χήμερα. Βέβαια είναι ανόητος αυτός που σταυρώνει τα χέρια του και πεθαίνει της πείνας. Καλύτερα όμως τα λίγα και με ηρεμία παρά τα πολλά με κούραση και άγχος. Είδα ακόμα και μια άλλη ματαιότητα εδώ στη γη. Ένας είναι μόνος, δεν έχει απολύτως κανέναν ούτε γιο ούτε αδερφό, και όμως δεν σταματάει να δουλεύει σκληρά χωρίς να ικανοποιείται η επιθυμία του για πλούτο. Και δεν σκέφτεται να πει: για ποιον κοπιάζω εγώ και αστερούμε την ευτυχία. Και αυτό είναι επίσης ματαιότητα και ανόητη απασχόληση. Οι δύο είναι καλύτεροι από τον ένα, γιατί η εργασία τους αποδίδει περισσότερο. Αν ο ένας πέσει, τον σηκώσει ο άλλος. Αλίμονο όμως εκείνο που είναι μόνος του, αν πέσει, δεν υπάρχει άλλος να τον σηκώσει. Και ακόμη, αν κοιμηθούν δύο μαζί, ζεσταίνονται. Ο ένας όμως πώς θα ζεσταθεί? Ο ένας εύκολα κατανικέται, οι δύο αντιστέκονται, οι τρεις ακόμα καλύτερα. Γιατί όπως λένε, το τριπλό σκοινί δεν κόβεται εύκολα. Λένε, προτιμότερο ένα φτωχό και σοφό παιδί από ένα γέρο και ανόητο βασιλιά που δεν δέχεται πια συμβουλές. Σωστό αυτό. Ακόμη και αν αυτό το παιδί βγήκε από τη φυλακή και έφτασε στο θρόνο ή αν γεννήθηκε φτωχό μέσα στο μελλοντικό του βασίλειο. Σκέφτηκα πως ανάμεσα σε όλους τους ανθρώπους που ζουν πάνω στη γη, κάπου υπάρχει το παιδί που θα πάρει τη θέση του βασιλιά.
Μπορεί να είναι ατέλειωτος ο λαός που επικεφαλής του βρίσκεται ο βασιλιάς, κι όμως οι γενιές που θα έρθουν μετά από αυτόν δεν θα είναι πια ενθουσιασμένοι μαζί του. Ασφαλώς και αυτό λοιπόν είναι ματαιότητα και χήμερα. Να σκέφτεσαι τι πρόκειται να κάνεις όταν πηγαίνεις στο ναό του Θεού. Πήγαινε εκεί με την πρόθεση να μάθεις να υπακούς το Θεό. Αυτό είναι καλύτερο από τις θυσίες που προσφέρουν οι ανόητοι, αυτοί που δεν μπορούν να διακρίνουν το καλό από το κακό. Μην βιάζεσαι να μιλήσεις στο Θεό και να δώσεις αλόγιστες υποσχέσεις, γιατί ο Θεός είναι στον ουρανό και εσύ στη γη. Και αυτά τα λόγια σου ας είναι λίγα. Όπως οι πολλές έννοιες φέρνουν άσχημα όνειρα, έτσι και τα λόγια τα πολλά φέρνουν ανόητες κουβέντες. Όταν τάξεις κάτι στο Θεό, μην αργήσεις να του το προσφέρεις, γιατί ο Θεός δεν αγαπάει τους επιπόλαιους. Ό,τι έταξες πρέπει να το εκπληρώσεις. Καλύτερα να μην τάξεις παρά να τάξεις κάτι και να μην το προσφέρεις. Απόφυγε να πεις κάτι που θα ξενοχοποιήσει. Και αν το κάνεις, μην προσποιηθείς τον ιερέα ότι το έκανες κατά λάθος. Αλλιώς θα προκαλέσεις με τα λόγια σου την οργή του Θεού και θα καταστρέψει τα έργα σου. Τα πολλά όνειρα είναι ματαιότητα. Το ίδιο και τα πολλά λόγια. Γι' αυτό να υπολογίζεις το Θεό. Αν δεις να καταπιέζεται ο φτωχός και να παραβιάζεται τη σωστή κρίση και δικαιοσύνη σε κάποια επαρχία, μην εκφράσεις την έκπληξή σου γι' αυτό. Γιατί θα σου πούν ότι πάνω από κάθε αξιωματούχο υπάρχει κάποιος ανώτερος. Και κάτι από αυτόν και πάνω από αυτόν άλλος. Και πως ό,τι γίνεται είναι για το καλό της χώρας. Και ότι από κάθε χωράφι παίρνει ένα μέρος του καρπού και ο βασιλιάς. Εκείνος που αγαπάει το χρήμα δεν θα το χορτάσει, και εκείνος που αγαπάει την αυθονία δεν θα έχει ποτέ αρκετά εισοδήματα. Και αυτό είναι ματαιότητα. Όσο πληθαίνουν τα αγαθά, τόσο πληθαίνουν και αυτοί που τα τρώνε. Και ποια η ωφέλεια για αυτούς που τα έχουν, παρά μόνο να τα βλέπουν με τα μάτια τους. Ο ύπνος του εργάτη είναι γλυκός, είτε λίγο φάει, είτε πολύ. Ο χορτασμός όμως, τον πλούσιο, δεν τον αφήνει να κοιμηθεί. Υπάρχει ένα μεγάλο κακό που πρόσκειψε πάνω στη γη. Είναι ο πλούτος που φυλάσσεται από τον κάτοχό του για να του φέρει δυστυχία. Ο πλούτος εκείνος χάνεται από κακή διαχείριση του κατόχου του, και όταν αυτός αποκτά ήγιο, δεν θα του έχει μείνει τίποτα στα χέρια του. Θα αφήσει αυτόν τον κόσμο γυμνός, όπως ήρθε βγαίνοντας από την κοιλιά της μάνας του, και ο κόπος του τίποτα δεν θα του έχει αποφέρει, που να μπορεί να το πάρει μαζί του. Και αυτό είναι το μεγάλο κακό για αυτόν, να φεύγει από τον κόσμο όπως ακριβώς ήρθε. Και ποια είναι η ωφέλειά του? Μόχθησε κυνηγώντας τον άνεμο. Επιπλέον, όλη του τη ζωή την περνάει μέσα στο σκοτάδι και στη στενοχώρια, άρρωστος και οργισμένος. Εκείνο λοιπόν που εγώ αναγνωρίζω ως αγαθό είναι το εξής. Ένα ωραίο πράγμα ο άνθρωπος να τρώει, να πίνει και να Είναι ωραίο πράγμα ο άνθρωπος να τρώει, να πίνει και να απολαμβάνει τα αγαθά του κόπου του, εδώ στη γη. Σε όλη τη διάρκεια της ζωής που του δίνει ο Θεός, γιατί αυτό είναι το μερίδιό του. Και σε όποιον ο Θεός έδωσε πλούτο και αγαθά, καθώς και τη δυνατότητα να απολαμβάνει, παίρνοντας έτσι το μερίδιό του, αυτός μπορεί να χαίρεται τους καρπούς των κόπων του. Αυτό είναι δώρο Θεού. Έτσι δεν θα ανησυχεί όταν θα σκέφτεται πως οι μέρες της ζωής του είναι λιγοστές, όταν ο Θεός του δίνει όλες αυτές τις χαρές στη ζωή του. Υπάρχει κι άλλο ένα κακό που είδα εδώ στη γη και που το συναντάει κανείς συχνά στους ανθρώπους. Είναι δυνατόν ο Θεός να δώσει σε κάποιον πλούτο, αγαθά και δόξα και να έχει όλα όσα επιθυμεί, αλλά παράλληλα να του στερήσει τη δυνατότητα να τρώει ο ίδιος από αυτά. Κάποιος ξένος τα τρώει. Γι' αυτό είναι κάτι θλιβερό και αδικία μεγάλη. Αν κανείς αποκτήσει 100 παιδιά και ζήσει πολλά χρόνια και φτάσει σε βαθιά γυρατιά, τι θα ωφεληθεί αν δεν μπορέσει να απολαύσει τα αγαθά του και αν δεν τα αφήσει στον τάφο του? Λέω ότι από αυτόν είναι προτιμότερο ένα έκτρωμα. Το έκτρωμα σχηματίστηκε μάταια, χάθηκε χωρίς να αφήσει ίχνη και κανένας δεν το θυμάται πια. Τον ήλιο δεν τον είδε ποτέ, δεν γνώρισε μια μέρα ζωής, τουλάχιστον όμως έχει αναπαυθεί πιο πολύ από ότι ένας ζωντανός. Που κι αν ακόμα ζήσει 2.000 χρόνια, μπορεί να μην γευτεί ποτέ την ευτυχία. Μήπως δεν πάει κι αυτό στον ίδιο τόπο με το έκτρωμα? Όλος ο κόπος του ανθρώπου είναι για το στομάχι του, η ψυχή του όμως δεν χορταίνει. Τι παραπάνω έχει ο σοφός από τον ανόητο? Ποια η ωφέλεια για το φτωχό να είναι σοφός όταν η γνώση δεν μπορεί να τον χορτάσει? Καλύτερα να είναι κανείς ευχαριστημένος με εκείνο που έχει παρά να ικανοποιεί τις επιθυμίες του με φαντασιώσεις, γιατί και αυτό είναι μάταιο και χήμερα. Το κάθε τι που βρίσκεται στην ύπαρξη έχει πάρει ένα όνομα και το που κατατείνει ο άνθρωπος φαίνεται από το όνομά του. Δεν μπορεί να αντιδικήσει με κάποιον ισχυρότερό του. Όσο περισσότερο αντιδικεί, τόσο περισσότερο ματαιοπονεί. Ποια είναι η ωφέλεια? Η ζωή του ανθρώπου είναι μάταιη και περνάει σαν σκιά. Ποιος επιτέλους γνωρίζει τι είναι το καλύτερο για αυτόν? Ποιος μπορεί να πληροφορήσει τον κάθε άνθρωπο τι θα συμβεί μετά από αυτόν πάνω στη γη?
Λέγεται ότι το καλό όνομα είναι πολυτιμότερο από ένα ακριβό μύρο και η ημέρα του θανάτου από την ημέρα της γέννησης. Αλλά εγώ λέω ότι καλύτερα να επισκεφθεί κανείς ένα σπίτι που πενθούν παρά ένα σπίτι που γλεντάνε. Ο θάνατος είναι το τέλος κάθε ανθρώπου και ο θάνατος πρέπει να το θυμάται. Ο θάνατος είναι το τέλος κάθε ανθρώπου και ο άνθρωπος πρέπει να το θυμάται αυτό όσο ζει. Προτιμότερη είναι η λύπη από το γέλιο, γιατί μπορεί να δίνει στο πρόσωπο όψη θλιμμένη, αλλά σου μαθαίνει τη ζωή. Οι σοφοί βρίσκονται εκεί που οι άνθρωποι πενθούν και οι ανόητοι εκεί που γλεντούν. Καλύτερα να ακούει κανείς την επίπληξη ενός σοφού παρά τους επένους των ανόητων. Το γέλιο του ανόητου είναι σαν το θόρυβο που κάνουν τα αγκάθια όταν καίγονται κάτω από το καζάνι. Ματαιότητα είναι και αυτό. Η εξουσία να καταδυναστεύει κανείς κάνει το σοφό ανόητο και η δωροδοκία διαφθείρει τη συνείδηση. Προτιμότερο είναι να σταματάς να μιλάς από το να αρχίζεις. Καλύτερος αυτός που έχει υπομονή από εκείνον που βιάζεται να αναδειχθεί. Μην βιάζεσαι να θυμώσεις, γιατί ο θυμός κατοικεί στην καρδιά των ανοήτων. Μη λες γιατί το εχθές ήταν καλύτερο από το σήμερα. Αυτή η ερώτηση δεν είναι φρόνιμη. Η σοφία είναι καλή όπως και το χρήμα για αυτούς που ζουν πάνω στη γη. Κάτω από τη σκέπη της σοφίας υπάρχει ασφάλεια, όπως και κάτω από τη σκέπη του χρήματος. Η σοφία ζωοποιεί όσους την κατέχουν. Αυτή είναι η ωφέλεια για εκείνους που τη γνωρίζουν. Λάβει υπόψη σου το έργο του Θεού. Κανείς δεν μπορεί να ισιώσει ότι εκείνος έκανε στραβό. Στον καιρό της ευτυχίας να χαίρεσαι και στον καιρό της δυστυχίας να σκέφτεσαι. Ο Θεός στέλνει και την ευτυχία και τη δυστυχία και κανένας δεν γνωρίζει τι πρόκειται να του συμβεί μετά. Και τι δεν είδα στη διάρκεια της μάταιης ζωής μου. Τον δίκαιο να καταστρέφεται παρόλη τη δικαιοσύνη του και τον ασεβή να μακροημερεύει παρόλη την κακία του. Γι' αυτό λέω. Μη γίνεσαι πάρα πολύ δίκαιος ή υπερβολικά σοφός. Γιατί να καταστραφείς. Μη γίνεσαι πάρα πολύ κακός ή ανόητος. Γιατί να πεθάνεις πριν την ώρα σου. Καλό είναι να τηρείς συγχρόνως και τις δύο αυτές συμβουλές, γιατί αυτός που σέβεται το Θεό αποφεύγει τις υπερβολές. Η σοφία βοηθάει τον σοφό περισσότερο από όσο 10 κυβερνήτες στην πόλη, γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος δίκαιος πάνω στη γη που να κάνει πάντα μόνο το καλό, χωρίς ποτέ να ξεστοχάει. Επίσης, μη δίνεις προσοχή σε όλα όσα λένε οι άνθρωποι, γιατί αλλιώς κινδυνεύεις να ακούσεις τον δούλο σου να σε δυσφημεί. Άλλωστε, πολλές φορές το ξέρεις καλά και εσύ είπες κακό για τους άλλους. Όλα αυτά τα εξέτασα με τη σοφία. Είπα, θα γίνω σοφός. Αλλά η σοφία έφυγε μακριά μου. Το νόημα των πραγμάτων είναι απρόσιτο και πολύ βαθύ. Ποιος μπορεί να το εξιχνιάσει. Ωστόσο, αφιερώθηκα ολόψυχα στη μελέτη και στην έρευνα. Επιδίωξα να μάθω τη σοφία και την αιτία της υπάρξεως των όντων και κατάλαβα πόση ασέβεια υπάρχει στην αφροσύνη και πόση ηλιθιότητα στην ανοησία. Λέγεται ότι η πικρότερη και από το θάνατο είναι η γυναίκα παγίδα, που η καρδιά της είναι δίχτυ και τα χέρια της δεσμά. Όποιος είναι αρεστός στο Θεό θα της ξεφύγει, αλλά ο αμαρτωλός θα πέσει στα δίχτυα της. Να τη βρήκα, εγώ εκκλησιαστής, ερευνώντας ακατάπαυστα, για να βγάλω κάποιο συμπέρασμα που με επιμονή αναζητώ, μα δεν το βρήκα. Βρήκα έναν άνθρωπο σωστό ανάμεσα σε χίλιους, αλλά ούτε μια γυναίκα ανάμεσα σε όλους αυτούς. Το μόνο που βρήκα είναι τούτο. Ο Θεός έκανε τον άνθρωπο τίμεν και απλό, αλλά οι άνθρωποι έγιναν πολύ περίπλοκοι. Μια παρενθεσούλα εδώ, μπορεί ο συγγραφέας του εκκλησιαστή να ακούγεται ιδιαίτερα σεξιστής, αλλά στην πραγματικότητα νομίζω προσωπικά πως απλά γίνεται λίγο incel και εκφράζει το παράπονό του στο ότι δεν μπορεί να βρει μια σωστή ρομαντική σύντροφο. Δεν πιστεύω ότι είναι μια μείωση ολόκληρου του γυναικείου φύλου. Απλά είναι ίσως ο τρόπος του συγγραφέα να εκφράσει τη δυσκολία του να βρει την αγάπη στον κόσμο. Εγώ αυτό καταλαβαίνω τουλάχιστον. Συνεχίζω. Λέγεται ότι η σοφία του ανθρώπου φωτίζει την όψη του και εξαφανίζει τη σκληρότητά του. Ποιος όμως κρίνει με σοφία και ποιος γνωρίζει την εξήγηση των πραγμάτων. Εγώ σε συμβουλεύω να υπακούς τη διαταγή του βασιλιά. Και τούτο, γιατί το ορκίστηκες ενώπιον του Θεού. Μην παρασυρθείς από την επιθυμία σου να επαναστατήσεις εναντίον του, μην το ρυψοκινδυνεύσεις, γιατί αυτός ό,τι θελήσεις στο τέλος θα το κάνει. Ο λόγος του βασιλιά είναι πανίσχυρος. Ποιος μπορεί να του ζητήσει τον λόγο για ό,τι κάνει. Όσο υπακούει κανείς την προσταγή του βασιλιά, δεν θα τον βρει κανένα κακό. Ο σοφός ξέρει πότε και πώς να υπακούσει. Πραγματικά, για την κάθε πράξη υπάρχει ο κατάλληλος καιρός και ο τρόπος για να γίνει. Αλλά το μεγάλο κακό για τον άνθρωπο είναι ότι δεν γνωρίζει από πριν τι πρόκειται να συμβεί. Ποιος αλήθεια θα μπορούσε να του το πει. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μπορεί να κρατηθεί αιώνια στη ζωή, ούτε κανείς που να αναβάλει την ημέρα του θανάτου του.
Όταν γίνεται πόλεμος, κανένας δεν μπορεί να ξεφύγει. Ούτε η ασέβεια μπορεί να σώσει τους ασεβείς. Όλα αυτά που ακολουθούν τα ξέρω από την παρατήρηση των όσων συμβαίνουν σε αυτόν τον κόσμο, όπου κάποιοι άνθρωποι καταπιέζουν τους άλλους και τους κάνουν να υποφέρουν. Έτσι, είδα ασεβείς να μεταφέρονται με τιμές στους τάφους τους. Αυτοί όταν ζούσαν πήγαιναν έρχονταν στο ναό. Αλλά ο κόσμος στην πόλη έχει ξεχάσει και όλες τις πράξεις τους. Και αυτό είναι παράδοξο. Η κακή πράξη δεν καταδικάζεται αμέσως, γιατί γι' αυτό και οι άνθρωποι είναι πρόθυμοι να κάνουν το κακό. Ο αμαρτωλός μπορεί να κάνει το κακό 100 φορές και ωστόσο να ζει πολλά χρόνια. Εγώ όμως ξέρω την παροιμία που βεβαιώνει ότι θα ευτυχήσουν αυτοί που σέβονται το Θεό. Αυτοί που στέκονται με δέος μπροστά του. Ενώ οι ασεβείς δεν θα ευτυχήσουν ούτε θα ζήσουν για πολλά χρόνια. Σαν ίσκιος η ζωή τους θα διαβεί. Γιατί Θεό δεν υπολογίζουν. Αλλά αυτό είναι άτομο. Η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Υπάρχουν δίκαιοι που τιμωρούνται σαν να έκαναν τα έργα των ασεβών και υπάρχουν ασεβείς που αμείβονται σαν να έκαναν τα έργα των δικαίων. Γι' αυτό το ξαναλέω. Αυτό είναι άτομο. Γι' αυτό και εγώ πλέκω τον ύμνο στη χαρά. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο για τον άνθρωπο σε αυτόν τον κόσμο από το να τρώει, να πίνει και να χαίρεται. Και αυτή η ευδαιμονία να τον συνοδεύει και στα έργα του, όλες τις μέρες που ο Θεός του έδωσε να ζήσει εδώ στη γη. Προσπάθησα να καταλάβω πώς μπορεί κανείς να γίνει σοφός και παρατήρησα προσεκτικά τις ασχολίες των ανθρώπων πάνω στη γη. Είδα λοιπόν ότι όσο κι αν πασχίσει κανείς μέρα και νύχτα, δεν μπορεί να κατανοήσει πλήρως το πώς ενεργεί ο Θεός. Όσο και αν προσπαθήσουν να το διερευνήσουν οι άνθρωποι, είναι βέβαιο πως δεν θα το καταλάβουν. Ακόμα και οι σοφοί που ισχυρίζονται πως γνωρίζουν, δεν μπορούν να εξιχνιάσουν τις ενέργειες του Θεού. Σκέφτηκα πάνω σε όλα αυτά και διαπίστωσα ότι μόνο ο Θεός μπορεί να εξουσιάζει τη ζωή των δικαίων και των σοφών καθώς και τις πράξεις τους. Επίσης, οι άνθρωποι δεν ξέρουν αν θα συναντήσουν την αγάπη ή το μίσος. Κανένας δεν μπορεί τίποτε να προβλέψει. Τα ίδια συμβαίνουν σε όλους. Η ίδια κατάληξη περιμένει το δίκαιο και τον ασεβή, τον καλό και τον κακό, αυτόν που προσφέρει θυσίες και αυτόν που δεν τις προσφέρει. Ο αγαθός που ορκίζεται άφοβα και ο αμαρτωλός που φοβάται τον όρκο έχουν όλοι την ίδια τύχη. Η ίδια τύχη τους περιμένει όλους. Και αυτό είναι το κακό που διέπει οτιδήποτε συμβαίνει πάνω στη γη. Η καρδιά των ανθρώπων όσο ζουν είναι γεμάτη αδικία και ανοησία και ξαφνικά πεθαίνουν. Αλλά όσο ζει κανείς υπάρχει ελπίδα. Ένα ζωντανό σκυλί είναι προτιμότερο από ένα ψόφιο λιοντάρι. Οι ζωντανοί ξέρουν τουλάχιστον ότι θα πεθάνουν, ενώ οι νεκροί δεν ξέρουν τίποτα και τίποτα δεν έχουν πια να περιμένουν ως ανταπόδοση, αφού κανένας πια δεν τους θυμάται. Ακόμα και οι αγάπες τους, τα μίση τους και οι φθόνοι τους έχουν όλα ξεχαστεί και οι ίδιοι πια δεν συμμετέχουν στα όσα συμβαίνουν πάνω στη γη. Πήγαινε λοιπόν, φάει το ψωμί σου με χαρά και το κρασί σου πιες με ευχάριστη διάθεση, γιατί ο Θεός έχει κιόλας αποδεχτεί τα έργα σου. Σε όλες τις περιστάσεις να ντύνεσαι στα γιορτινά και πάντα να βάζεις στο κεφάλι σου λάδι αρωματικό. Απόλαυσε τη ζωή με τη γυναίκα που αγαπάς, όλες τις μέρες της μάταιης ζωής σου, όση σου δώσει ο Θεός εδώ στη γη. Γιατί αυτό είναι το μερίδιό σου στη ζωή και στο μόχθο σου και στη σκληρή δουλειά σου σε αυτόν τον κόσμο. Ό,τι βρίσκει το χέρι σου να κάνει, κάνε το τώρα που μπορείς, γιατί στον άδει που θα πας δεν μπορείς να πράξεις τίποτα, ούτε να σκεφτείς, ούτε να μάθεις τίποτα, ούτε να αποκτήσεις σοφία. Κάτι άλλο που διαπίστωσα είναι ότι σε αυτόν τον κόσμο δεν κερδίζουν στο τρέξιμο πάντα οι γρήγοροι, ούτε τον πόλεμο πάντα οι γενναίοι. Δεν είναι οι σοφοί που κερδίζουν πάντα την άνετη ζωή, ούτε οι ευφυείς που αποκτούν πλούτο ή οι καταρτισμένοι την εκτίμηση των άλλων. Γιατί σε όλους αυτούς μπορεί να τύχουν καλές και κακές περιστάσεις. Κανείς δεν ξέρει πότε θα έρθει γι' αυτόν η κακή στιγμή. Όπως τα ψάρια πιάνονται στο μοιραίο δίχτυ ή τα πουλιά στην ξόβεργα, έτσι και οι άνθρωποι παγιδεύονται στην κακοτυχία όταν ξεσπάσει άξαφνα πάνω τους. Είδα ακόμη και κάτι άλλο που μου φάνηκε σημαντικό σχετικά με το ρόλο που παίζει η σοφία πάνω στη γη. Ήταν μια μικρή πόλη με λίγους κατοίκους. Ένας πανίσχυρος βασιλιάς ήρθε εναντίον της, την περικύκλωσε και κατασκεύασε γύρω της μεγάλους πολυορκητικούς πύργους για να την εκπορθήσει. Σε αυτή την πόλη ζούσε ένας άνθρωπος φτωχός αλλά σοφός, και αυτός με τη σοφία του ελευθερούσε την πόλη. Κανένας όμως δεν θυμόταν πια εκείνο το φτωχό. Λέγεται ότι περισσότερο αξίζει η σοφία από τη δύναμη. Διαπιστώνουμε όμως ότι κανένας δεν υπολογίζει τη σοφία ενός φτωχού, ούτε και δίνει προσοχή στα λόγια του. Είναι προτιμότερο να ακούει κανείς τα ήρεμα λόγια ενός σοφού ανθρώπου παρά τις κραυγές ενός άρχοντα σε μια παρέα με ανόητους. Η σοφία είναι καλύτερη από τα όπλα του πολέμου, αλλά ένα μονάχα σφάλμα εκμηδενίζει πολλά καλά. Μια μικρή μύγα μέσα στο αρωματικό λάδι το αλλοιώνει και το κάνει να βρωμάει. Έτσι και μια μικρή ανοησία βαραίνει περισσότερο από τη σοφία και τη δόξα.
Ένας σοφός ακολουθεί φυσιολογικά το σωστό. Ο ανόητος όμως κάνει το αντίθετο. Η ανοησία του φαίνεται ακόμα και στον δρόμο όταν περπατάει. Όλοι καταλαβαίνουν ότι είναι ανόητος. Αν ο άρχοντας θυμώσει μαζί σου, μην παραιτηθείς από τη θέση σου. Με την ψυχραιμία αποφεύγονται τα σοβαρότερα σφάλματα. Υπάρχει ένα κακό που είδα να γίνεται πάνω εδώ στη γη, μια προσεξία των αρχόντων. Τοποθετούν σε υψηλές θέσεις τους ανόητους και σε χαμηλές τους επιφανείς. Είδα δούλους να πηγαίνουν καβάλα πάνω στα άλογα και άρχοντες να πηγαίνουν πεζοί σαν δούλοι. Όποιος σκάβει λάκκο μέσα σε αυτόν θα πέσει. Και όποιος χαλάει φράχτη θα δεχτεί δάγκωμα φιδιού. Όποιος βγάζει από τον ταμάρι πέτρες μπορεί από αυτές να πληγωθεί. Και αυτός που σκίζει ξύλα κινδυνεύει. Αν της αξίναση κόψει στο μόσι και δεν αγωνιστεί, πρέπει πιότερη δύναμη να βάζει αυτός που δουλεύει. Πράγματι, η προϋπόθεση κάθε επιτυχίας είναι η εκ των προτέρων σκέψη. Τι ωφελεί το γητευτή, κι αν ξέρει να γητεύει, όταν το φίδι ορμήσει πρώτο και τον δαγκώσει. Στο στόμα του σοφού τα λόγια έχουν χάρη, ενώ τα χείλη του ανόητου θα τον καταστρέψουν. Αρχίζει λέγοντας ανοησίες και τελειώνει λέγοντας πράγματα τρελά. Όταν αρχίσει δεν λέει να σταματήσει. Ο άνθρωπος δεν ξέρει τίποτα για το μέλλον. Ποιος θα του πει τι θα συμβεί μετά από αυτόν. Όταν οι ανόητοι μιλούν πολύ, κουράζονται τόσο, μετά δεν έχουν τη δύναμη το δρόμο για το σπίτι τους να βρουν. Αλίμονο σε σένα. Χώρα που ο βασιλιάς σου είναι παιδάριο και οι άρχοντές σου γλεντοκοπούν από το πρωί ως το βράδυ. Ευτυχισμένη είσαι στη χώρα που ο βασιλιάς σου είναι γιος ευγενών και οι άρχοντες σου τρώνε την κατάλληλη ώρα για να αποκτήσουν δύναμη και όχι για να μεθύσουν. Από αφροντισιά πέφτει τη στέγη στο δοκάρι και από τον νοικοκύρη την αδράνεια στάζει το σπίτι. Για να ευθυμίσουν οι άνθρωποι, κάνουν συμπόσια. Το γλέντι χαροποιεί τη ζωή και το χρήμα τα εξασφαλίζει όλα. Μην κρίνεις τον βασιλιά ούτε με τη σκέψη σου και μην πεις κακό στον πλούσιο, ούτε όταν είσαι μόνος στο δωμάτιό σου, γιατί τα λόγια σου μπορεί να πάρουν φτερά και να διαδοθούν. Ρίξε το ψωμί σου πάνω στα νερά και μετά από πολλές μέρες μπορεί να το βρεις. Τοποθέτησε τα πλούτη σου 7 ή 8 μεριές, γιατί δεν ξέρεις τι κακό μπορεί να συμβεί πάνω στη γη. Αν τα σύννεφα είναι γεμάτα βροχή, θα τη ρίξουν πάνω στη γη. Και αν ένα δέντρο πέσει προς τον νότο ή προς τον βορρά, στον τόπο που θα πέσει, εκεί θα μείνει. Όποιος παρατηρεί συνέχεια τον άνεμο, δεν θα σπείρει ποτέ. Και όποιος συνέχεια εξετάζει τα σύννεφα, ποτέ δεν θα θερήσει. Όπως δεν ξέρεις ποιος είναι ο δρόμος του ανέμου και πώς το έμβριο σχηματίζεται μες στην κοιλιά της εγκύου, έτσι δεν ξέρεις και τα έργα του Θεού, ο οποίος δημιουργεί τα πάντα. Σπείρε το σπόρο σου το πρωί, σπείρε τον και το βράδυ. Γιατί πού ξέρεις, μπορεί μία από τις δύο σπορές να ευδοκιμήσει, ή μπορεί να ευδοκιμήσουν και οι δυο. Γλυκό είναι το φως και ευχάριστο στα μάτια να βλέπουμε τον ήλιο. Αλλά όσο πολλά κι αν ζήσεις χρόνια, να απολαμβάνεις την κάθε μέρα σου και να θυμάσαι πως οι σκοτεινές μέρες θα είναι περισσότερες. Δεν υπάρχει τίποτα να αποζητήσει κανείς τότε. Απόλαυσε νέα μου τα νιάτα σου. Η καρδιά σου ας χαίρεται όλες τις νιώτες σου τις μέρες. Μπορείς να αποκτήσεις ό,τι επιθυμεί η ψυχή σου και τα μάτια σου, αλλά να ξέρεις ότι για όλα αυτά ο Θεός θα σε κρίνει. Διώξε τη λύπη από την καρδιά σου, τον πόνο από το σώμα σου, γιατί τα νιάτα και τα μαύρα τα μαλλιά δεν διαρκούν πολύ. Θυμήσου το δημιουργό σου στις νιώτες σου τις μέρες. Πριν έρθουν οι μέρες οι κακές και φτάσουν τα χρόνια εκείνα που δεν θα μπορείς να τα απολαύσεις, τότε θα σκοτεινιάσει ο ήλιος και το φως, το φεγγάρι και τα αστέρια, και όλο θα άρχονται καινούργια σύννεφα ύστερα από τη βροχή. Τότε τα χέρια σου που σε προστάτευαν θα τρέμουν, τα πόδια σου που σε κρατούσαν θα κλονίζονται, τα δόντια σου που αλέθανε θα λιγοστέψουν και θα θαμπόσουν τα μάτια σου που έβλεπαν. Θα αρχίσουν τα αυτιά σου να μην ακούν, θα εξασθενήσει η φωνή σου και θα τρέμει, θα σε ξυπνάει και του πουλιού το λάλημα ακόμη. Τότε του δρόμου η ανηφοριά θα σε τρομάζει και θα λιγοψυχάς στο κάθε βήμα σου. Έξω θα αλλάζουν οι εποχές του χρόνου, θα ανθίζει η αμυγδαλιά και θα παχαίνει η ακρίδα, θα οριμάζει η κάπαρη και εσύ θα προχωρείς προς τη στερνή σου κατοικία. Βγήκαν στο δρόμο κιόλας οι ημερολογίστρες. Θυμήσου λοιπόν τον δημιουργό σου πριν τη ζωή σου σπάσει η σημαίνια λυσίδα για το χρυσό λιχνάρι συντριφθεί. Πριν τσακιστεί η στάμνα στην πηγή και σπάσει το μαγκάνι στο πηγάδι. Τότε το σώμα πίσω θα γυρίσει στο χώμα που από εκείνο πλάστηκε και η πνοή της ζωής θα επιστρέψει στο Θεό που την έδωσε. Όλα είναι μάταια στο έπακρο, λέει ο εκκλησιαστής. Όλα είναι μάταια. Τα πάντα είναι μονάχα ματαιότητα. Επιπλέον ο εκκλησιαστής υπήρξε σοφός και δίδαξε στο λαό τη γνώση. Ζήγησε, ερεύνησε και αναθεώρησε πολλές παροιμίες. Προσπάθησε να βρει ωραίες λέξεις για να καταγράψει παροιμίες που θα ήταν όμως αληθινές και ακριβείς. Τα λόγια των σοφών είναι σαν τα βούκεντρα και τα γνωμικά των συλλογών είναι σαν τα καρφιά που μπήγονται στέρεα στον τοίχο. Αυτά είναι δώρα από το Θεό, τον ένα και μοναδικό ποιμένα. Ακόμα μια προειδοποίηση στον αναγνώστη. Μάθε γέ μου πως έχουν γραφτεί πολλά βιβλία, τέλος δεν έχουν, μα η πολλή σκέψη εξουθενώνει. Άκου το συμπέρασμα
όλων αυτών των λόγων. Να σέβεσαι το Θεό και να τηρείς τις εντολές Του. Αυτό είναι το παν για τον άνθρωπο, γιατί ο Θεός θα κρίνει όλες τις πράξεις μας, είτε αγαθές είναι είτε κακές, ακόμα και τις πιο απόκριφες.